Θέλετε να φτιάξετε τυρόπιτα με πολύ λίγα υλικά? Είσαστε στο βίντεο. Θα χρειαστούμε ό,τι βλέπετε εδώ πέρα. Λαδόκολλα, φέτα, λάδι, αλεύρι, αυγά, μπολ. Αυτό το πράγμα για να κατέβεις. Και αυτό είναι για όλες τις χρήσεις. Βρήκα αυτές για όλες τις χρήσεις. Και αυτή η τυρόπιτα είναι στο σχέρα. Με πολύ λίγα υλικά. Οπότε δείτε με. Λοιπόν, βλέπετε τα αυγά. Τα αυγά τα βάζουμε. Όπως εδώ πέρα έχω τρίψει τη φέτα. Περίπου 250 γραμμάρια είναι η φέτα. Την έτρεψα με τα χέρια μου. Μπορείτε να πάτε και έτοιμο στο σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, χύνουμε τα δύο αυγά. Εδώ. Βάζουμε το αλεύρι μας. Περίπου 150 γραμμάρια με 250. Τώρα δεν το μάλιστα ακριβώς το αλεύρι. Για μένα μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω. Βάζουμε λίγο λάδι. Και λίγο τυρί τριμμένο. Εγώ βάζω κεφάλαιο τύρι. Και παίρνουμε αυτό και να κατέβουμε. Να είναι όλα μαζί ένα καλό μείγμα. Κρατήστε με να μου βγει πολύ πηχτό. Οπότε θα βάλω λίγο νεράκι. Θα βάλω λίγο παραπάνω αλεύρι. Και λίγο παραπάνω νερό. Πρέπει λίγο το κατάλληλος, τέλος πάντων, μείγμα. Κάθεσα να το πετύχω και ναι, περιμένετε 6 λεπτά. Να το σωστό μείγμα. Αυτό το μείγμα που θα δείτε τώρα, αυτό είναι το σωστό μείγμα. Όπως βλέπετε εδώ, είναι έτσι, νιανιά. Ωραία, τώρα παίρνουμε μια λαδόκολλα και αρχίζουμε αυτό το μείγμα στη λαδόκολλα. Αφού το βάλουμε, το τυλίγουμε σε ένα τετράγωνο, δηλαδή κάπως έτσι. Και τώρα το βάζουμε, το παίρνουμε, το βάζουμε στη τοστιέρα μας. Το κάνουμε στο χέρι μας κάπως έτσι. Για 45 με 50 λεπτά. Και βγήκε κάπως έτσι η τυρόπιτά μας στη τοστιέρα. Αρκετά χοντρή μεγάλη για το σχέρα. Θα το δοκιμάσουμε σε λίγο. Και αυτούς που θέλω να ξέρω πως θα είναι από μέσα, θα το κόψουμε τώρα. Και το από μέσα είναι κάπως έτσι. Ας το δοκιμάσουμε λοιπόν, να δούμε πως βγήκε. Πήγε τέλεια. Ιστερόγραφο. Την άλλη φορά δεν θα πάω τετριτημένο. Δεν μου βγήκε τόσο πολύ. Μου βγήκε αρκετά μυρό. Βάλτε εσείς αν θέλετε. Πάντως για μένα προσωπικά μου βγήκε πολύ μυρό με το τετριτημένο που έβαλα. Οπότε την άλλη φορά εγώ προσωπικά δεν θα φάω τετριτημένο. Ναι. Ναι. Πολύ καλή τυρόπιτα για το σχέρα. Πολύ εύκολη. Δοκιμάστε την.